Γεια σας, να σας ευχαριστήσω αρχικά για την πρόσκληση. Λουκάς Ζαχίλας ονομάζομαι, εκπροσωπώ το Ευρωπαϊκό Κέντρο για την Ανάπτυξη της Επαγγελματικής Κατάρτισης που έχει έδρα τη Θεσσαλονίκη και ο σκοπός της συμμετοχής μας είναι να συμμετάσχουμε πρώτα-πρώτα για να δείξουμε το ενδιαφέρον σε αυτή τη συγκεκριμένη εκδήλωση, αλλά παράλληλα να παρουσιάσουμε σύντομα, πιστεύω, κάποια βασικά σημεία που αφορούν ευρωπαϊκές πολιτικές και προτεραιότητες στον χώρο της διαβίου μάθησης και κάποια σημεία τα οποία θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερο ενδιαφέρον από τη χώρα μας. Κατά σύμπτωση θα συνεχίσω όπως και ο κύριος Λαμπέρτ με κάποιες εικόνες. Αυτό που θέλω να δείξω παρουσιάζοντας ουσιαστικά αυτές τις τρεις διαδοχικές εικόνες είναι ο τρόπος που έχει αλλάξει ουσιαστικά η μάθηση τα τελευταία χρόνια. Είναι ένας πατέρας που βλέπει το παιδί του, προφανώς στο δωμάτιο του παιδιού υπάρχει πολλή φασαρία, του λέει «Μάρκο, κοίτα γύρω σου, το ίντερνετ είναι ανοιχτό, η μουσική είναι πολύ δυνατά, βιβλία είναι πεταμένα από εδώ και από εκεί, τι βλέπεις γύρω σου?» Και το παιδάκι απαντάει ένα μαθησιακό περιβάλλον. Ακριβώς αυτό μας δείχνει με ένα πολύ χαρακτηριστικό τρόπο πόσο έχει αλλάξει ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε πια τη μάθηση. Δεν είναι ο παραδοσιακός τρόπος, αλλά πλέον περιλαμβάνει διαφορετικές μορφές, διαφορετικούς τρόπους και διαφορετικές διαδικασίες με τις οποίες μπορούμε να αποκτήσουμε γνώσεις, δεξιότητες και ικανότητες. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό ουσιαστικά του σύγχρονου περιβάλλοντος είναι το γεγονός ότι με τις τεχνολογικές εξελίξεις έχει αλλάξει πολύ ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να μάθουμε, η οργάνωση και η παροχή της μάθησης. Μπορούμε δηλαδή να προσαρμόσουμε τη μάθηση πλέον ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες που παρουσιάζει η ζωή μας, η οικογενειακή μας ζωή, η εργασιακή μας ζωή. Παράλληλα βρισκόμαστε σε μια εποχή που υπάρχει μια έκρηξη, θα λέγαμε, για ανοιχτά προγράμματα τα οποία μπορεί κάποιος να βρει εύκολα στο ίντερνετ. Είναι τα Massive Open Online Courses. Δηλαδή είναι ουσιαστικά μια δυνατότητα να μαθαίνει κανείς από πολύ έγκυρες πηγές οποιαδήποτε στιγμή και σε οποιοδήποτε περιβάλλον αυτό το άτομο κρίνει κατάλληλο και απαραίτητο. Και αυτό νομίζω μέσα στα επόμενα χρόνια θα είναι μία από τις κύριες πηγές πληροφόρησης που θα καλύψει σχεδόν όλους τους τομείς εκπαίδευσης και κατάρτισης. Προς το παρόν, αυτά τα προγράμματα σε μεγάλο βαθμό αφορούν την ανώτατη εκπαίδευση. Αλλά προβλέπεται ότι τα επόμενα χρόνια θα επεκταθεί και σε άλλα επίπεδα. Τέλος, ένα ιδιαίτερα σημαντικό σημείο είναι αυτό που παρουσίασε και ο κύριος Λαμπέρ με τον υδραυλικό, με αυτό που κρατούσε το πτυχίο του, η ανάγκη που υπάρχει έτσι ώστε τα προσόντα που έχουμε, τα πτυχία, τα διπλώματα, να μπορούν να είναι αναγνωρισμένα και να έχουν διασφάλιση ποιότητας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει υπερπροσφορά, πολλές πηγές από τις οποίες μπορούμε να αποκτήσουμε κάποια συγκεκριμένα προσόντα, γι' αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στα θέματα ποιότητας και στα θέματα της αναγνώρισης αυτών των προσόντων. Αυτό το καινούριο περιβάλλον που μας ουσιαστικά έχει οδηγήσει η τεχνολογική επανάσταση αλλά και οι κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες, έρχεται να καθορίσει σε μεγάλο βαθμό και τις ευρωπαϊκές πολιτικές. Γιατί η Ευρώπη είναι μια ήπειρος που αντιμετωπίζει μεγάλες προκλήσεις, είναι μια ήπειρος και ειδικά η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει ένα επίπεδο ζωής ιδιαίτερα υψηλό, αλλά παράλληλα αντιμετωπίζει μια κρίση που απειλεί θεσμούς και ουσιαστικά παραδόσεις που υπήρχαν επί δεκαετίες. Οι Ευρωπαίοι πολίτες έχουν ένα ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο ζωής, αλλά παράλληλα δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς τους Ευρωπαίους πολίτες είναι άνεργοι,
πολλοί από αυτούς έχουν χαμηλά προσόντα, δυσκολεύονται να επανέλθουν στην αγορά εργασίας και είναι τρομακτικό, πολύ ανησυχητικό το γεγονός ότι η ανεργία και η δυσκολία ανέβρεσης εργασίας είναι πολύ σημαντική, ιδιαίτερα στους νέους, όπου τα ποσοστά σε κάποιες χώρες όπως και η Ελλάδα είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά. Θεωρείται ότι η ενίσχυση της μάθησης, το να μπορέσουμε δηλαδή να εφοδιάσουμε τους Ευρωπαίους πολίτες με περισσότερα προσόντα που θα τους δώσουν μεγαλύτερες δυνατότητες να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της ζωής τους, της εργασίας τους, είναι ένας τρόπος ουσιαστικά να συντελέσουμε ή να βοηθήσουμε στο ξεπέρασμα αυτής της κρίσης. Φυσικά η εκπαίδευση και η κατάρτιση δεν είναι η απάντηση, δεν είναι η λύση στην κρίση. Αλλά μπορεί και αυτή να συμβάλλει ώστε να μειωθεί ο αντίκτυπος που έχει δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θέλω να σας κουράσω με πολλά από τα θέματα που ασχολείται το ΣΕΔΕΦ, γι' αυτό θα σας δείξω δύο διαγράμματα τα οποία είναι ιδιαίτερα ενδιαφέροντα και αποτελούν κομμάτι της ερευνητικής δουλειάς που γίνεται. Το ένα αφορά μια σταθερή δουλειά που κάνουμε σχετικά με τις θέσεις απασχόλησης και εργασίας που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα σενάρια που προβλέπεται να έχουμε μέσα στα επόμενα χρόνια. Αυτή τη στιγμή λοιπόν στον κάθετο άξονα βλέπετε ουσιαστικά τα εκατομμύρια θέσεων απασχόλησης και στον οριζόντιο τη διαχρονική εξέλιξη. Γύρω στο 2008 είναι το σημείο που εμφανίζεται η πολύ σημαντική κρίση, η οποία δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και το οποίο, αν βλέπουμε ότι ουσιαστικά με ορίζοντα μέχρι και το 2025, ανάλογα με τα σενάρια, τα αισιόδοξα ή απαισιόδοξα ή τα περισσότερο θα έλεγα εφικτά, οδηγούν στο ξεπέρασμά της και στην ανάπτυξη. Στην πραγματικότητα βλέπουμε ότι σχεδόν σε όλα τα σενάρια, για να επανέλθουμε στον αριθμό των θέσεων που είχαμε πριν την κρίση, θα πρέπει να περάσουμε το 2015. Σε κάποιο στο απεσιόδοξο σενάριο, μέχρι και το 2025, οι θέσεις απασχόλησης σε ευρωπαϊκό επίπεδο δεν θα έχουν γυρίσει στον αριθμό που υπήρχαν πριν από την κρίση του 2008. Στο βασικό όμως και στο αισιόδοξο προβλέπεται ότι πραγματικά θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτή την προβληματική κατάσταση. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές είναι προβλέψεις που βασίζονται σε μελέτες που σχετίζονται με κλάδους της οικονομίας μέσω ενός συστήματος, ενός μηχανισμού που λειτουργεί πανευρωπαϊκά και που μπορεί να δώσει στοιχεία όχι μόνο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε επίπεδο κρατών μελών. Μια δεύτερη διαφάνεια που νομίζω μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα και έχει να κάνει αρκετά με το θέμα που εστιάζει η σημερινή εκδήλωση, είναι ουσιαστικά το εργατικό δυναμικό και το επίπεδο προσόντων που απαιτείται. Εδώ λοιπόν βλέπουμε πάλι, αν κοιτάξουμε τη διαδρομή από το 2000 μέχρι το 2025, ότι και αν κατατάξουμε τα προσόντα σε τρεις κατηγορίες, σε υψηλά προσόντα, ανώτατη εκπαίδευση για παράδειγμα, μεσαία προσόντα, όπου συμπεριλαμβάνεται και επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, και χαμηλά προσόντα, δηλαδή κάτω από το επίπεδο του απολυτηρίου λυκείου. Βλέπουμε λοιπόν ότι η τάση είναι να υπάρχει αύξηση στην ανάγκη για υψηλά προσόντα, δηλαδή το 2025 οι θέσεις απασχόλησης θα προσεγγίζουν σχεδόν το 40%, 39% θα αφορά αποφύτους ανωτάτων σχολών, δηλαδή θα θέλει ιδιαίτερα υψηλά προσόντα. Οι θέσεις που θα αφορούν άτομα με χαμηλά προσόντα θα έχουν μειωθεί, μπορείτε να δείτε το κάτω μέρος, το κάτω μέρος της διαφάνειας, αλλά αυτό που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι το γεγονός ότι μέσα σε αυτή την περίοδο των 25 ετών, στην πραγματικότητα υπάρχει μια σταθερή ζήτηση για τα μεσαία προσόντα. Για προσόντα που ιδιαίτερα στην Ελλάδα δεν δίνουμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον ή θεωρούμε ότι δεν είναι επαρκή για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλή εργασιακή σταδιοδρομία, μια εξέλιξη στην αγορά εργασίας.
Οι μισές λοιπόν περίπου θέσεις εργασίας πάλι θα αφορούν ακριβώς αυτά τα μεσαία προσόντα. Γυρίζοντας λοιπόν με βάση αυτά που είπαμε, τις τάσεις, τις τεχνολογικές εξελίξεις, την αλλαγή στο τοπίο της μάθησης, στην Ευρωπαϊκή Ένωση που προσπαθεί να παρακολουθήσει τις εξελίξεις με ορίζοντα το 2020 και το 2025, βλέπουμε ότι η σημερινή κατάσταση, ειδικά στον χώρο της διαβίου μάθησης και της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, έχει σαν αφετηρία αυτό που λέμε τη διαδικασία της Κοπενχάγης. Η διαδικασία της Κοπενχάγης το 2002 ουσιαστικά καθόρισε το πλαίσιο των εξελίξεων στον χώρο της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Αυτό που θέλω να δείξω είναι ότι ιδιαίτερα στις σημερινές συνθήκες της κρίσης, αυτό που είναι το σημείο αναφοράς πίσω από τις διαδικασίες της Κοπενχάγης είναι η προσπάθεια ακριβώς να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα που δείχνει αυτή η φωτογραφία και η οποία προέρχεται από την προηγούμενη κρίση, από την κρίση του 20ου αιώνα, όπου υπάρχει κάποιος ο οποίος λέει ότι ξέρει 3 δουλειές, μπορεί να μιλήσει 3 γλώσσες, έχει υπηρετήσει στο στρατό, έχει παιδιά. Βλέπετε ακόμα και εκείνη την εποχή κάθε μορφή μάθησης ουσιαστικά ήθελε να τη συμπεριλάβει στα προσόντα που είχε, αλλά παρόλα αυτά έψαχνε για μία δουλειά. Αυτό λοιπόν το χαρακτηριστικό σημείο, όσο και αν έχουν περάσει αρκετές δεκαετίες, παραμένει ακόμα και σήμερα. Υπάρχει τάση ουσιαστικά συγκέντρωσης πολλών προσόντων, αλλά απ' την άλλη είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε ότι στα προσόντα μας δεν συμπεριλαμβάνουμε μόνο αυτά που αποκτάμε μέσα από τις τυπικές διαδρομές. Γι' αυτό λοιπόν ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς του ΣΕΝΤΕΦΟ στρέφεται ακριβώς στον τρόπο που βλέπουμε τα προσόντα, και αν ο ορισμός που υπάρχει φαίνεται ιδιαίτερα περίπλοκος, γιατί αυτό που αναφέρεται είναι ότι είναι προσόντα, το EQF που αναφέρεται δίπλα είναι το ευρωπαϊκό πλαίσιο προσόντων, που είναι ουσιαστικά η βίβλος αυτών των εξελίξεων, είναι το επίσημο αποτέλεσμα μιας διαδικασίας αξιολόγησης και επικύρωσης, που μπορεί να επιτύχει κάποιος όταν ένας αρμόδιος φορέας διαπιστώσει ότι ένα άτομο έχει πετύχει μαθησιακά αποτελέσματα που ανταποκρίνονται σε συγκεκριμένα στάνταρτς, προδιαγραφές. Για να το αποκωδικοποιήσουμε, στην πραγματικότητα τα προσόντα, διπλώματα, πτυχία, πιστοποιητικά, ουσιαστικά αναλύονται σε μαθησιακά αποτελέσματα, θα μιλήσουμε για αυτά, δηλαδή στον τρόπο που θα πρέπει να περιγράφονται και στον τρόπο που θα πρέπει να μιλάμε σχετικά με το περιεχόμενο των προσόντων, με αρμόδιους φορείς, δηλαδή κάποιους φορείς οι οποίοι είναι διαπιστευμένοι ή έχουν τη δυνατότητα να πιστοποιήσουν αυτή τη διαδικασία, με την ανάγκη ύπαρξης προτύπων, standards, και φυσικά με διαδικασίες αξιολόγησης και επικύρωσης που οδηγούν σε κάποιο χαρτί, σε κάποιο δίπλωμα ή πιστοποιητικό. Η καρδιά όλων αυτών των νέων θεωρήσεων και της μάθησης, αλλά ουσιαστικά και του τρόπου που βλέπουμε τα προσόντα, είναι τα μαθησιακά αποτελέσματα. Δηλαδή, τι μπορεί να αποδείξει ότι μπορεί να κάνει κάποιος με την ολοκλήρωση μιας μαθησιακής διαδρομής. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Η έννοια αυτή υπάρχει εδώ και πολλές δεκαετίες. Γι' αυτό ακριβώς είναι μια παλιά ιδέα, η οποία όμως εμφανίζεται πλέον να έχει μια κυρίαρχη θέση και ουσιαστικά εμφανίζεται σαν μια νέα ιδέα. Ποια είναι η λογική? Η λογική είναι ότι δίνουμε έμφαση στα αποτελέσματα, τι μπορώ να κάνω ολοκληρώνοντας μια μαθησιακή διαδρομή, και πάω να εστιάζω μόνο στις εισρωές, δηλαδή πού θα το μάθω αυτό, ποιο θα είναι το πρόγραμμα σπουδών. Και αυτά είναι ιδιαίτερα σημαντικά. Αλλά αυτό που είναι ακόμα πιο σημαντικό είναι τι μπορώ να αποδείξω ότι κάνω ολοκληρώνοντας αυτή τη διαδρομή. Αυτή η διαφάνεια για να την αναλύσουμε θα θέλουμε πολλή ώρα. Αλλά απλώς θέλω να σας δείξω ότι με βάση αυτή τη λογική των προσόντων, των μαθησιακών αποτελεσμάτων,
ποια είναι η εικόνα που βλέπουμε να διαμορφώνεται σε σχέση με τη μάθηση τόσο στα χρόνια που διανύουμε, αλλά και μέσα στα επόμενα χρόνια που θα έρθουν. Αν ξεκινήσουμε από το κάτω αριστερά σημείο της διαφάνειας, κάθε άτομο έχει κάποια προσόντα και κάποια εφόδια, οποιοδήποτε άτομο. Η δουλειά που γίνεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι ο κάθε πολίτης με τη χρήση κάποιων ευρωπαϊκών εργαλείων, όπως τα αποκαλούμε, να μπορέσει αυτά τα προσόντα του να τα κάνει κατανοητά, ευκρινή, να μπορεί να τα αναγνωρίσει, να μπορεί να τα συσσωρεύσει και να τα χρησιμοποιήσει στη διαδρομή που είναι μακρά και διαρκεί ολόκληρη τη ζωή του. Βλέπουμε λοιπόν ότι χρησιμοποιώντας αυτό το Europe, ας πούμε, το κοινό ευρωπαϊκό βιογραφικό, μπορεί κάποιος στην πραγματικότητα να δώσει μια τυποποίηση που είναι αρκετά αναγνωρίσιμη σε όλη την Ευρώπη. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας εθνικό πλαίσιο προσόντων και σύστημα μεταφοράς πιστωτικών μονάδων, τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να μεταφράσει ευρωπαϊκά το επίπεδο των προσόντων που έχει, δηλαδή αν έχω ένα βασικό πτυχίο πανεπιστημίου είμαι στο επίπεδο 6, αυτό μπορεί να μεταφραστεί σε κάθε ευρωπαϊκή χώρα μέσω του ευρωπαϊκού πλαισίου προσόντων, ή με τις πιστωτικές μονάδες να αναγνωρίσει κάποιες διαδρομές, κάποια πράγματα που έχει μάθει, όχι απαραίτητα μέσα από τη τυπική του διαδρομή. Στη συνέχεια, με αναγκαστικά αυστηρές διαδικασίες διασφάλισης ποιότητας και συνεχίζοντας την εργασιακή του διαδρομή, τη διαδρομή της ζωής του στην πραγματικότητα, αποκτά περισσότερες εμπειρίες, αποκτά περισσότερες γνώσεις και δεξιότητες και μέσα από συστήματα που θα πρέπει να υπάρχουν, θα πρέπει να μπορεί να τα πιστοποιήσει, να τα επικυρώσει και να αποκτήσει ένα δίπλωμα που ουσιαστικά θα τον ανεβάσει, να το πω πολύ απλά, ένα επίπεδο σε σχέση με τα αρχικά του προσόντα. Η λογική λοιπόν είναι ότι στη διαδρομή της ζωής μας συσσωρεύουμε γνώσεις, δεξιότητες, ικανότητες, τις αναγνωρίζουμε έτσι ώστε να αντιμετωπίζουμε με μεγαλύτερες προοπτικές επιτυχίας τις προκλήσεις της εργασίας, αλλά να το χρησιμοποιήσουμε ακόμα και για επιπλέον σπουδές ή και για την επαγγελματική μας σταδιοδρομία γενικότερα. Δίνοντας λοιπόν αυτό το γενικό, πολύ περιληπτικά, γιατί αυτά τα θέματα μπορούμε να μιλάμε ώρες, το οποίο έτσι όπως διαμορφώνεται σε ευρωπαϊκό αλλά και σε πολύ μεγάλο βαθμό σε παγκόσμιο επίπεδο, θα ήθελα να κάνω μερικές παρατηρήσεις σχετικά με τη χώρα μας. Δεν θα επαναλάβω γιατί τα ερωτήματα και τα θέματα που υπάρχουν στο συνέδριο, ουσιαστικά σε αυτή τη διαφάνεια είχα βάλει τα ερωτηματικά, τα θέματα και τις ερωτήσεις που θα έπρεπε να συζητηθούν στο συνέδριο σχετικά με την ανεργία, τη σύνδεση κατάρτισης απασχόλησης, την αξιολόγηση, θεσμικό πλαίσιο, αν θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις ευρωπαϊκές προκλήσεις με ορίζοντα το 2020, τα προβλήματα που όλοι γνωρίζουμε ελλείψεων συντονισμού, συστήματος καθοδήγησης και τις προοπτικές της κατάρτισης. Είναι αδύνατον φυσικά να απαντήσω σε όλες αυτές τις ερωτήσεις. Ήδη τα στοιχεία που έδωσα μπορούν να μας δώσουν κάποιες κατευθύνσεις και κάποια στοιχεία που μπορούν να μας βοηθήσουν στο να κατανοήσουμε το μέγεθος του προβλήματος και ίσως το τι θα πρέπει να κάνουμε. Η χώρα μας λοιπόν σίγουρα έχει κάνει θετικά βήματα. Εδώ και πολλά χρόνια συμμετέχει σταθερά σε όλες τις ευρωπαϊκές διαδικασίες, δηλαδή δεν είμαστε απόντες, και απ' την άλλη έχουμε πειραματιστεί πολύ. Έχουν γίνει πολλές πιλωτικές δράσεις, οι οποίες δεν έχουν περιοριστεί μόνο σε επίπεδο υπουργείων, έχουν μπει πολλές ιδιωτικές επιχειρήσεις, πολλοί ιδιωτικοί φορείς που έχουν συμμετάσχει σε πιλωτικές δράσεις. Αυτές οι πιλωτικές δράσεις δίνουν ουσιαστικά τη γνώση που χρειάζεται έτσι ώστε να μπορέσει κανείς να προχωρήσει σύμφωνα με τις ανάγκες. Αλλά φυσικά για να μπορέσει να γίνει αυτό θα πρέπει να υπάρχει και η στήριξη από πλευράς της πολιτείας, το πλαίσιο και η δυνατότητα να μπορέσει κανείς να προχωρήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό επίσης ότι έστω και με αρκετή καθυστέρηση η χώρα μας παρουσίασε το εθνικό πλαίσιο προσόντων. Αυτό θεωρείται ότι είναι ουσιαστικά η καρδιά
των εξελίξεων, γιατί δίνει τη δυνατότητα ουσιαστικά να αλλάξουμε το τοπίο της εκπαίδευσης και της κατάρτισης. Και επίσης υπάρχουν σημαντικές πρωτοβουλίες που έχουν να κάνουν με τη διασφάλιση της ποιότητας, την αξιολόγηση και την πιστοποίηση. Εδώ όμως θα πρέπει να υπογραμμίσουμε, πολλά από αυτά ακόμα είναι στη φάση του σχεδιασμού. Θα πρέπει να περάσουμε στη φάση της υλοποίησης, η οποία πολλές φορές είναι και η πιο δύσκολη φάση, ειδικά για τη χώρα μας. Αυτό που υπάρχει ανάγκη είναι, για παράδειγμα, η λογική αυτή των μαθησιακών αποτελεσμάτων, η έμφαση δηλαδή στο αποτέλεσμα, να μπορέσει να γίνει πραγματικότητα. Πολλές φορές οι σχεδιασμοί μένουν στα χαρτιά, αλλά είναι αδύνατο να μπορέσει κανείς, για παράδειγμα, να λειτουργήσει με λογική μαθησιακών αποτελεσμάτων, αν δεν αλλάξει ουσιαστικά το πρόγραμμα σπουδών, ο τρόπος διδασκαλίας, η αξιολόγηση, η πιστοποίηση. Είναι μια αλυσίδα η οποία φυσικά θέλει πολύ χρόνο, αλλά που θα πρέπει να σχεδιαστεί με προσεκτικά βήματα. Η διασφάλιση ποιότητας θα πρέπει να καλύπτει όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης και κατάρτισης και θα πρέπει να δοθεί πολύ μεγάλη, ιδιαίτερα μεγάλη σημασία, προκειμένου να αποφευχθούν φαινόμενα κάποιων πιστοποιητικών ή διπλωμάτων που θα μπορούσαν να υπονομεύσουν την καλή εικόνα που θα δημιουργηθεί από ένα καλό σύστημα διασφάλισης ποιότητας. Επίσης, η μαθητεία. Η μαθητεία που υπάρχει ιδιαίτερη έμφαση, δίνεται ιδιαίτερη έμφαση αυτή τη στιγμή για την προώθησή της στη χώρα μας, θα πρέπει να αντιμετωπιστεί προσεκτικά και να προσαρμοστεί στις ιδιαιτερότητες της ελληνικής πραγματικότητας. Υπάρχει μια εμπειρία από τον ΟΑΕΔ, αλλά επιπλέον θα πρέπει να γίνουν πολύ προσεκτικά βήματα, γιατί δυστυχώς αυτές οι πρακτικές δεν μπορούν να μεταφερθούν αυτούσιες από μία χώρα σε μία άλλη. Θα πρέπει να προσαρμοστούν στις ιδιαιτερότητες της χώρας μας. Τέλος, ένας χώρος που με χαρά είδα ότι αρχίζει να ανοίγει η συζήτηση, τουλάχιστον στο ΝΕΟΠΕΠ, είναι ο χώρος της μη τυπικής και της άτυπης μάθησης. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να αναγνωρίζουμε και να πιστοποιούμε μόνο την τυπική μάθηση. Μαθαίνουμε πλέον σήμερα, όπως παρουσιάστηκε και στην αρχή της παρουσίασης, με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Με μικρά προγράμματα κατάρτισης, με παρακολούθηση σεμιναρίων, ακόμα και με χόμπι. Θα πρέπει να υπάρξει ένα σύστημα το οποίο πάλι με αυστηρές προϋποθέσεις διασφάλισης ποιότητας θα δίνει τη δυνατότητα όλα αυτά να τα συγκεντρώνουμε και να τα μεταφέρουμε στην διαδρομή της ζωής μας. Προβλήματα υπάρχουν, πολύ μεγάλα προβλήματα. Αυτό που νομίζω είναι ιδιαίτερα θετικό είναι το γεγονός ότι όλα αυτά τα θέματα που συζητάμε, η μάθηση, η εκπαίδευση, η κατάρτιση, σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν επιβάλλονται. Δεν υπάρχουν δηλαδή οδηγίες που επιβάλλουν στη χώρα μας να κάνει τις συγκεκριμένες κινήσεις. Στο χώρο της εκπαίδευσης λειτουργεί η ανοιχτή μέθοδος συντονισμού, η οποία στην πραγματικότητα τι είναι? Τα κράτη-μέλη συναποφασίζουν, θέτουν κοινούς στόχους και προχωρούν παράλληλα στην υλοποίησή τους. Φυσικά, οι ρυθμοί υλοποίησης είναι πολύ διαφορετικοί και έχουν να κάνουν με τις ειδικές κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες της κάθε χώρας. Αλλά αυτό όμως που είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι το φαινόμενο του τραβάω και σπρώχνω. Ένας, θα λέγαμε, καλός ανταγωνισμός ανάμεσα στα κράτη-μέλη που συμπαρασύρει τελικά σε πολύ μεγάλο βαθμό και τις χώρες που ακόμα υπολείπονται σε κάποιους τομείς, έτσι ώστε να μπορέσουν να ακολουθήσουν και τις χώρες που έχουν μια μεγαλύτερη παράδοση και βρίσκονται σε περισσότερο εξελιγμένο στάδιο. Πιστεύω, και τελειώνω ουσιαστικά την παρουσίαση, ότι αυτό που είναι ιδιαίτερα σημαντικό, ανεξάρτητα από τα επιμέρους τεχνικά στοιχεία, είναι ότι θα πρέπει να αλλάξει τελείως στη χώρα μας η κουλτούρα διακυβέρνησης, εκπαίδευσης και κατάρτισης και θα πρέπει να προωθηθεί η πραγματική συνεργασία. Δεν μπορούμε πλέον να περιμένουμε κεντρικές κατευθύνσεις και οδηγίες χωρίς να είναι συμμέτοχοι σε αυτές τις προσπάθειες όλοι οι ενεργοί, θα λέγαμε, ενδιαφερόμενοι. Και οι δάσκαλοι και οι καθηγητές και οι κοινωνικοί εταίροι και οι πάροχοι κατάρτισης, όλοι θα πρέπει να βρίσκονται γύρω από το ίδιο τραπέζι
και να συμμετέχουν στις ίδιες διαδικασίες, προκειμένου να μπορέσουμε να χτίσουμε ένα σύστημα το οποίο θα ανταποκρίνεται στις σημερινές ανάγκες. Συμμετοχή λοιπόν και αποκέντρωση. Η αποκέντρωση, η οποία δεν είναι μόνο σε επίπεδο περιφέρειας ή περιφερειακών και τοπικών δομών, αλλά είναι και στον τρόπο με τον οποίο οργανώνεται η δημιουργία αυτής της αλυσίδας που ξεκινάει από τα πρότυπα μέχρι τις διαδικασίες πιστοποίησης, δηλαδή πρότυπα, προγράμματα σπουδών, αξιολόγηση. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει μια διαφορετική αντιμετώπιση. Και φυσικά ένα θέμα το οποίο είναι δύσκολο, απαιτεί χρόνο για την ελληνική κοινωνία, είναι η ανάγκη, η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση να αντιμετωπίζεται ισότιμα. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι αυτοί που ακολουθούν κάποιες συγκεκριμένες διαδρομές επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης έχουν τις ίδιες καλές προοπτικές και έχουν την ίδια κοινωνική αποδοχή με όλους τους υπόλοιπους. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε και είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι οι γέφυρες που προσπαθούμε να χτίσουμε να είναι σωστά σχεδιασμένες. Να μην καταλήξουμε σε κάποιο σημείο που θα διαπιστώσουμε ότι πλέον είναι αργά να γυρίσουμε πίσω. Μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά στοιχεία για αυτά που ανέφερα, θα είμαι βέβαια εδώ και στη συζήτηση. Στο site του ΣΕΝΤΕΦΟΠ υπάρχει πάρα πολύ υλικό ελεύθερο, μπορείτε να κατεβάσετε ανάλογα με το θέμα που σας ενδιαφέρει οποιοδήποτε στοιχείο και φυσικά είμαστε στη διάθεσή σας για κάθε άλλη μορφή επικοινωνίας, email, τηλεφωνική, ό,τι χρειαστείτε. Ευχαριστώ πολύ.